αφιέρωμάτων συνέχεια σε ελληνικά ροκ συγκροτήματα και δεν υπήρχε περίπτωση να μην έρθει η σειρά για μία από τις πιο θρυλικές μπάντες της εγχώριας ροκ σκηνής. Σόκρατες Drank Veconium αρχικά, σκέτο Σόκρατες στη συνέχεια και προς τη δύση της καριέρας τους Σόκρατες Drank Veconium ξανά. Οι Σόκρατες δημιουργήθηκαν το 1969 και μεγαλούργησαν σε πολύ δύσκολες εποχές για τη ροκ μουσική στην Ελλάδα, εν μέσω επταετίας δηλαδή, με τους γνωστούς περιορισμούς, τις απαγορεύσεις και τη λογοκρισία της εποχής. Όμως το πόσο σοβαρό group ήταν, ή μάλλον καλύτερα το πόσο σοβαρά είχαν πάρει οι ίδιοι τον εαυτό τους και αυτό που έκαναν, το μαρτυράει το γεγονός ότι ήταν από τα μακροβιότερα ελληνικά συγκροτήματα, από τα πιο παραγωγικά και πιο ενεργά όσον αφορά τουλάχιστον και τις ζωντανές τους εμφανίσεις. Ίσως δεν θα ήταν υπερβολή να λέγαμε ότι αν δεν υπήρχαν οι Σόκρατες μπορεί και να μην υπήρχε αγγλόφωνο ροκ στην Ελλάδα. Αρχικά η μουσική τους ήταν ένα μείγμα psychedelic rock, blues rock και hard rock. Στη συνέχεια έγιναν και λίγο progressive, ενώ κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 80 έριξαν αρκετό νερό στο κρασί τους, έγιναν κάπως πιο pop και λίγο funk, και παρότι δεν κυκλοφόρησαν ποτέ μα ποτέ κανένα κακό ή μέτριο ή αδιάφορο δίσκο, η πραγματική δύναμη του group βρισκόταν στα live του, στις ζωντανές εμφανίσεις του. Λοιπόν, το core duo και μόνιμα μέλη καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του group ήταν ο Αντώνης Τουρκογιώργης, που ήταν η φωνή του group και έπαιζε μπάσο, ενώ περιστασιακά έπαιζε και κιθάρα, καθότι και κιθαρίστας βέβαια, και ο Γιάννης Σπάθας, ένας από τους καλύτερους Έλληνες κιθαρίστες. Δυο αγόρια από τον Πειραιά με απίστευτη φλόγα να δημιουργήσουν και να παίξουν ροκ μουσική, δυο αγόρια με απίστευτη όρεξη και κέφι και μεράκι να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα, ενώ στη θέση πίσω από τα drums, για τη θέση πίσω από τα drums πέρασαν αρκετά παιδιά, όπως ο Ηλίας ο Μπουκουβάλας, ο Γιώργος ο Τρανταλίδης, ο Νίκος ο Αντίπας και τελευταίος ο Μάκης ο Γιούλης. Παρακαταθήκη τους 8 στούντιο και ένα live album. Θα τα αναλύσω όλα, θα τα σχολιάσω όλα και θα τα αξιολογήσω ως συνήθως όλα κάτω από τη δική μου οπτική γωνία, με χρονολογική σειρά, με τη γνωστή πλέον μέθοδο Tier List. Αυτές είναι λοιπόν οι κατηγορίες που έχω χωρίσει το Tier List μου. Εξαιρετικό, πάρα πολύ καλό, αρκετά καλό, καλό, μέτριο, κακό. Και ως ήθιστε, μετά από το σχολιασμό που θα κάνω για κάθε άλμπουμ, θα το τοποθετώ στην κατηγορία που ανήκει για μένα, έτσι, για τα δικά μου γούστα. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν με το ντεμπούτο άλμπουμ των Σόκρατες Drank Veconium, με το ομώνυμο άλμπουμ, γιατί ως γνωστόν το όνομα του group τα πρώτα χρόνια της ζωής του ήταν Σόκρατες Drank Veconium. Αυτό είναι το ντεμπούτο άλμπουμ των Σόκρατες Drank Veconium, 1971. Η μουσική που παίζουν σε αυτό το ντεμπούτο άλμπουμ οι Σόκρατες, είπαμε και πιο πριν, είναι ένα κράμα psychedelic rock, blues rock και hard rock. Το πνεύμα του Jimi Hendrix βρίσκεται παντού μέσα στο άλμπουμ. Κάποια solo στην κιθάρα και κάποια εκτεταμένα έτσι instrumental περάσματα εμένα τουλάχιστον μου θυμίζουν πολύ έντονα το doom metal των Black Sabbath, και κάπου ενδιάμεσα εμφανίζονται και οι επιρροές από Eric Clapton μεριά, κυρίως εποχή Cream και John Mayall and the Blues Breakers. Εξάλλου και ο ίδιος ο Σπάθας είχε δηλώσει σε μια συνέντευξή του πολύ εμφατικά ότι η κύρια έμπνευσή του και το πρώτο σοκ έτσι, που είχε υποστεί ως ακροατής ήταν όταν άκουσε για πρώτη φορά στη ζωή του το iconic album John Mayall Blues Breakers with Eric Clapton.
Οπότε εδώ με το καλημέρα έχουμε ένα πολύ δυνατό άλμπουμ με τρομερή δουλειά φυσικά και από τον Σπάθα στην ηλεκτρική κιθάρα και από τον Τουρκογιώργη με φοβερές μπασογραμμές. Ο Μπουκουβάλας είναι ένας εκπληκτικός ντράμερ, πολύ δυναμική ροκ μουσική, εναλλαγές στους ρυθμούς και τα μέτρα ενδιάμεσα στα τραγούδια. Βέβαια ο ήχος του group είναι ακόμα πρωτόγονος και ακατέργαστος κατά κάποιο τρόπο, αλλά οι συνθέσεις όμως είναι υπερβολικά προσεγμένες, οι οποίες νομίζω ότι οι περισσότερες στέκονται στο ίδιο ύψος, στο ίδιο επίπεδο, αλλά ένα κλικ παραπάνω θα βάλω τα Living in the Country, το It's a Disgusting World με το φοβερό instrumental part στο οποίο σολάρουν ανελαίητα και οι τρεις τους μέσα, και φυσικά το closing track, το Starvation, στην πρώτη εκδοχή του εξαιρετικού και εμβληματικού Starvation, από τα καλύτερα κομμάτια φυσικά των Σόκρατες, στην πιο rock εκδοχή του, γιατί όπως θα δούμε και στη συνέχεια οι ίδιοι οι Σόκρατες θα το διασκευάσουν σε κάποιο από τα επόμενα άλμπουμ τους. Όμως φυσικά και τα Something in the Air, Bad Conditions, Close the Door and Lay Down, Who Yeah, Underground, όλα αυτά τα κομμάτια είναι πάρα πολύ αξιόλογα και δεν τίθεται θέμα ότι πρόκειται για ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Δεύτερο άλμπουμ την επόμενη χρονιά, 1972, Taste of Conium. Αυτό είναι το Taste of Conium. Ίσως σε αυτό το άλμπουμ ο ενθουσιασμός και ο δυναμισμός του group σε σχέση με το ντεμπούτο να είναι ακόμα μεγαλύτερος. Το όποιο πρόβλημα το δικό μου όμως έτσι, σε σχέση με αυτό το άλμπουμ είναι οι διασκευές που καταλαμβάνουν σημαντικό μέρος του δίσκου και που εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων δεν ήταν ποτέ το στοιχείο μου. Πόσο μάλλον όταν πρόκειται για τραγούδια εμβληματικά και πασίγνωστα, τα οποία φυσικά είναι τα Satisfaction και CC Rider. Λοιπόν, εμένα δεν μου αρέσει το λυρικό κομμάτι αυτών των δύο κομματιών από τον Τουρκογιώργη. Δεν θέλω να ακούω το Satisfaction ούτε από τους Σόκρατες, ούτε από τους Divo, ούτε από κανέναν άλλον παρά μόνο από τους Rolling Stones, όπως και το CC Rider δεν θέλω να το ακούω από άλλους πλην των Animals. Τώρα θα μου πεις και οι Animals διασκευή το έκαναν από ένα παραδοσιακό αμερικάνικο τραγούδι, αλλά ήταν αυτοί τουλάχιστον που το έκαναν γνωστό στο ευρύ κοινό. Τώρα, απέναντίας, τα instrumental parts των δύο αυτών κομματιών που ο καθένας έτσι σολάρει καταβούληση θα μπορούσα να πω, αλλά βγαίνει ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα, είναι απίστευτα απογειωτικό και πολύ πιο ενδιαφέρον. Κατά τα λοιπά, το Taste of Conium έρχεται πολύ βιαστικά μετά το πρώτο άλμπουμ. Κατά κάποιο τρόπο είναι κάτι σαν live album και εκτός των δύο έτσι προαναφερθέντων κομματιών που στο φινάλε είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες οι εκδοχές των Σόκρατες, υπάρχουν επίσης και τα πολύ καλά Good Morning Blues, το slow και κάπως αγαπησιάρικο Door of the Dream, το Waiting for the Sun, A Trip in the Sky, It's Okay, She's Gone Away, που είναι μια εξαιρετική και φοβερή μπλουζιά. Σαφώς είναι ένα πολύ καλό, έτσι ένα αρκετά καλό άλμπουμ γιατί έχει πάρα πολύ ψυχή μέσα του. Θα το βάλω στην κατηγορία αρκετά καλό. On the Wings του 1973, τρίτο άλμπουμ για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, κλείνει άτυπα η hard rock, psychedelic rock, blues rock τριλογία. Αυτό είναι το On the Wings. Τώρα, τι διαφορετικό υπάρχει εδώ σε σχέση με τα δύο πρώτα άλμπουμς. Λοιπόν, πρώτον, οι Σόκρατες Drank the Conium είναι πλέον κουαρτέτο με την προσθήκη του Gus Δουκάκης στις κιθάρες, ενώ πίσω από το σετ των drums τη θέση του Μπουκουβάλα έχει πάρει ο φοβερός και τρομερός Γιώργος Τρανταλίδης. Δεύτερον, ο ήχος του group στο On the Wings είναι πιο καταιγιστικός και πιο hard rock σε σχέση με τα δύο πρώτα, αλλά και αρκετά μελωδικός, διατηρώντας και τις blues καταβολές του group φυσικά, και πλησιάζει τον ήχο ενός από τα μεγαλύτερα groups της εποχής εκείνης που τότε ήταν στο πικ της καριέρας τους.
τους Led Zeppelin. Λοιπόν, τρίτον, σε αυτό το άλμπουμ μου αρέσει πολύ περισσότερο το vocaling του Τουρκογιώργη παρά σε οποιοδήποτε άλλο άλμπουμ. Τέταρτον, ο τρόπος με τον οποίο δένουν οι κιθάρες των Σπάθα και Ντουκάκη είναι αριστουργηματικός. Πέμπτον, εδώ υπάρχει ίσως το κορυφαίο hard rock κομμάτι που έγραψε ποτέ το δίδυμο Τουρκογιώργη και Σπάθα και φυσικά δεν είναι άλλο από το Death is Gonna Die, το οποίο θα το συναντήσουμε και σε άλλο δίσκο στο μέλλον ως Killer. Έκτον, φοβερά κομμάτια τα Who is to Blame, Distraction, This is the Rats, Lovesick Kids Blues, Breakdown, το μπαλαντοειδές και κάπως έτσι πιο soft On the Wings of Death. Overall όμως για μένα το τρίτο άλμπουμ των Socrates Drank the Conium μου αρέσει πολύ περισσότερο από τα δύο πρώτα, μην έχοντας πραγματικά καμιά αδύναμη στιγμή, μην έχοντας το παραμικρό filler, και είναι το πρώτο άλμπουμ του group που θα βάλω στην υψηλότερη κατηγορία γιατί είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ. Φως του 1976. Λοιπόν, το Φως είναι το τέταρτο άλμπουμ του συγκροτήματος, το οποίο αλλάζει το όνομά του από Socrates Drank the Conium στο πολύ πιο σύντομο Socrates. Το Φως είναι το πιο περιβόητο από όλα τα άλλα άλμπουμς του group για τον απλό λόγο ότι συμμετέχει σε αυτό ο τεράστιος Βαγγέλης Παπαθανασίου, ο οποίος άτυπα ήταν κάτι σαν τέταρτο μέλος των Σόκρατες, έχει κάνει την παραγωγή στο άλμπουμ, συμμετέχει στη σύνθεση ενός κομματιού, του εξαιρετικού instrumental Every Dream Comes to an End, και συμμετέχει και παικτικά φυσικά σχεδόν σε ολόκληρο το άλμπουμ με τα κάθε είδους έτσι πλήκτρα που παίζει και που παίζει και κάποια κρουστά. Λοιπόν, η συνεργασία τώρα αυτή ίσως και να ήταν έτσι κάπως πιο αναζωογονητική για τον ίδιο το Βαγγέλη Παπαθανασίου, να ξαναθυμήθηκε τη ροκ περίοδό του με τους Aphrodite's Child, καθώς αυτή είχε ήδη κλείσει για αυτόν πριν 5 χρόνια, και ενώ τα Tour de Force του εκείνη την εποχή ήταν δύο από τα καλύτερα άλμπουμς που έκανε ποτέ στην προσωπική του καριέρα, τα Albedo 0.39 και Spiral. Όμως, πάμε να δούμε τι περιλαμβάνει το Φως. Το Φως περιλαμβάνει φυσικά το πρώτο κομμάτι, το εκπληκτικό Starvation, που υπήρχε και στο ντεμπούτο άλμπουμ. Εδώ είναι διασκευασμένο λίγο πιο progressive rock, διατηρώντας φυσικά τη σκληράδα του, με τα πλήκτρα όμως του Βαγγέλη να δίνουν έτσι ένα πολύ δυνατό χαρακτήρα στο κομμάτι και εξυπακούεται και με εξαιρετική συνεισφορά και από όλο το group. Το Queen of the Universe είναι ένα ηλεκτρονικό blues έτσι, με τα synths του Παπαθανασίου να γεμίζουν το ρυθμό ανάμεσα έτσι, στα bluesy μέρη του. Είναι πραγματικά ένα φανταστικό κομμάτι. Το instrumental Every Dream Comes to an End, είπα και πιο πριν, είναι ένα φανταστικό κομμάτι και πιστώνεται από κοινού σε Σόκρατες και Βαγγέλη Παπαθανασίου. Είναι ένα κομμάτι που οδηγείται από τα πιάνο και τα synths του Βαγγέλη, με το κάθε μέλος των Σόκρατες φυσικά να δίνει το δικό του ξεκάθαρο στίγμα σε ακουστική κιθάρα, μπάσο και drums, και με ενδιάμεσα ένα πολύ όμορφο και δραματικό σόλο στην ηλεκτρική κιθάρα από τον Σπάθα. Κατά τη διάρκεια του μακροσκελούς Σκόντα, δηλαδή σχεδόν από τη μέση και προς το τέλος, ο Βαγγέλης Παπαθανασίου έχει μείνει πλέον εντελώς μόνος του για να κάνει τα δικά του. Για μένα είναι από τις πιο όμορφες στιγμές του Φωτός αυτό το κομμάτι, και ίσως είναι το αποκορύφωμα για όσους, τουλάχιστον για τους λάτρεις του Βαγγέλη Παπαθανασίου, έτσι ας το πούμε. Λοιπόν, επόμενο κομμάτι είναι το The Bride, έτσι είναι μια πειμενική μπαρόκ μπαλάντα θα μπορούσα να πω. Το Killer φυσικά είναι το Death is Gonna Die που υπήρχε στο προηγούμενο άλμπουμ στο On The Wings, είναι από τα πιο iconic κομμάτια της πρώτης περίοδου των Σόκρατες. Στο On The Wings μου άρεσε λίγο περισσότερο. Το A Day in Heaven είναι ένα ατμοσφαιρικό κομμάτι κατά το οποίο επανεμφανίζεται ο Βαγγέλης έτσι με τα keys του, έτσι μαζί με κάποια εθέρια γυναικεία background vocals. Το Time of Pain είναι ένα πολύ όμορφο heavy blues κομμάτι, έτσι από τα μικρότερα σε διάρκεια του άλμπουμ, που ίσως θυμίζουν έτσι περισσότερο την πρώτη περίοδο της Socrates Drank the Conium περίοδο του group. Και το τελευταίο,
και μακροσκελέστερο κομμάτι το άλμπουμ είναι το εκπληκτικό Mountains, από τα πιο iconic κομμάτια των Σόκρατες, με έντονους επηρεασμούς από την ηπειρώτικη μουσική παράδοση, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι ο Σπάθας είχε καταγωγή από τους Παξούς, που δεν είναι ακριβώς στην Ήπειρο φυσικά, αλλά εκεί ξέρουμε πολύ καλά ότι οι άνθρωποι μεγαλώνουν με την παραδοσιακή μουσική στο αίμα τους, οπότε γι' αυτό ακριβώς το λόγο οι επηρεασμοί του group έτσι, από την ηπειρώτικη μουσική παράδοση, επηρεασμοί που θα τους δούμε και λίγο πιο μετά έτσι περιοδικά και σε κάποια άλλα albums των Σόκρατες. Κλείνοντας να πω ότι το Φως είναι ίσως το πιο σκοτεινό και πιο ξεχωριστό άλμπουμ από όλο τον υπόλοιπο κατάλογο του group. Σίγουρα ο Βαγγέλης Παπαθανασίου έτσι δίνει πολύ έντονα το στίγμα του και σαφώς έδωσε έτσι μια πιο progressive rock διάσταση στον ήχο των Σόκρατες, η οποία είναι διάχυτη στο μεγαλύτερο μέρος του άλμπουμ. Μου αρέσουν πολύ και τα φωνητικά του Τουρκογιώργη που είναι πολύ πιο μετρημένα σε αυτό το άλμπουμ και δεν θα χαρακτήριζα αριστούργημα το Φως, όμως είναι ένα άλμπουμ που το λατρεύω ιδιαίτερα και θα το βάλω και αυτό στην ψηλότερη κατηγορία. Waiting for Something του 1980. Λοιπόν, στο άλμπουμ αυτό που είναι αυτό εδώ, Waiting for Something, σε αυτό λοιπόν το άλμπουμ συναντάμε τους Σόκρατες στο πιο εκτεταμένο σχήμα που υπήρξαν ποτέ όσον αφορά τουλάχιστον τη line-up τους. Έχουν προσθεθεί οι Γιώργος Ζικογιάννης και Παύλος Αλεξίου, ενώ πίσω από τα drums είναι πλέον ο Νίκος Αντίπας, ένας πολυπράγμων άνθρωπος της ελληνικής δισκογραφίας, καθώς είχε διατελέσει ανώτατο στέλεχος σε δισκογραφικές, και φυσικά drummer, συνθέτης, ενορχιστρωτής, παραγωγός κλπ. Οπότε αλλαγμένη η σύνθεση του group αρκετά στο Waiting for Something, η οποία για την ακρίβεια ήταν Τουρκογιώργης σε φωνή και δεύτερη κιθάρα, δεν παίζει πλέον μπάσο ο Τουρκογιώργης εδώ, ο Σπάθας είναι στη lead κιθάρα, ο Αντίπας είναι στα drums, ο Ζικογιάννης στο μπάσο και ο Αλεξίου στα πλήκτρα. Στο Waiting for Something ο ήχος των Σόκρατες έχει γίνει λίγο πιο soft από όσο τον ξέραμε μέχρι τώρα. Έχει ένα touch από jazz rock fusion, διατηρώντας φυσικά την εγγενή blues rock παράδοση του group. Το άλμπουμ ξεκινάει πολύ δυναμικά με το heavy fusion Mr. WC και την πολύ όμορφη μπαλάντα Most People I Know, αλλά όπως και να το κάνουμε, το κορυφαίο και πιο εμβληματικό κομμάτι του άλμπουμ είναι η διασκευή που έχουν κάνει οι ίδιοι οι Σόκρατες στο Mountains, που όπως είπαμε υπήρχε και στο προηγούμενο άλμπουμ στο Φως. Εδώ όμως είναι διασκευασμένο και παιγμένο κάπως αντίθετα από ό,τι στο Φως, δηλαδή μετά από μια μακροσκελέστατη αυτοσχεδιαστική εισαγωγή το κομμάτι δυναμώνει προς το τέλος αυτή τη φορά για να μπει έτσι και το τραγουδιστικό κομμάτι, και προσωπικά θα έβαζα 10 στα 10 για αυτή την εκτέλεση του Mountains στο Waiting for Something. Ενώ στη β' πλευρά υπάρχουν το Lady που είναι έτσι ένα επικό καλό τραγουδάκι, το closing track Magic Mirror που είναι ένα φανταστικό κομμάτι, ενώ και όλα τα υπόλοιπα είναι στο σύνολό τους τετριμμένα καλά. Αρκετά καλό προς πολύ καλό άλμπουμ το Waiting for Something, που σε αυτές τις περιπτώσεις χαρίζω τη μισή μονάδα και θα το βάλω στην κατηγορία πολύ καλό. Breaking Through του 1981, και υποθέτω ότι το πείραμα ως κουιντέτο μάλλον κρίθηκε αποτυχημένο, και σε αυτό το άλμπουμ οι Σόκρατες επέστρεψαν ξανά ως τρίο όπως ήταν από εποχή Taste of Conium. Δηλαδή έχουν μείνει πλέον οι Τουρκογιώργης στο μπάσο, Σπάθα στην κιθάρα και ο Αντίπας στα drums. Το Breaking Through είναι άλλο ένα decent έτσι hard rock, blues rock album, όμως για μένα είναι το πιο αδύναμό τους, ή για να το πω έτσι και λίγο διαφορετικά, αν κάποιο άλμπουμ είναι το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ των Σόκρατες, τότε αυτό είναι το Breaking Through. Αρκετοί στίχοι έτσι είναι
όλο ανόητα σεξουαλικά υπονοούμενα, έτσι, τύπου David Coverdale και Whitesnake. Το vocaling του Τουρκογιώργη σε κάμποσα τραγούδια, έτσι, είναι αρκετά επιδεικτικό. Μουσικά δεν εισάγουν κάτι καινούριο στον ήχο τους και δεν αρκούν, έτσι, κάποια πολύ ενδιαφέροντα ομολογουμένως riffs και solos στην κιθάρα του σπάθα για να απογειώσουν το άλμπουμ. Φυσικά και υπάρχουν κάποια πολύ ενδιαφέροντα κομμάτια και που μου αρέσουν και πιο πολύ, και αυτά είναι η μπαλάντα Fallen Angel σε κάπως, έτσι, ασυνήθιστο στυλ για Σόκρατες, το Born Again που ήταν πολύ αγαπημένο στα live τους, το Hot Blooded Blues που είναι όνομα και πράγμα, και πάνω απ' όλα το closing track του άλμπουμ, το instrumental, το ομότιτλο κομμάτι με το άλμπουμ, το Breaking Through, με φοβερή δουλειά από τον συνήθι ύποπτο Γιάννη Σπάθα. Λοιπόν, μέτριο προσκαλούτσικο άλμπουμ, δεν αποτελεί επιλογή μου όταν θέλω να ακούσω Σόκρατες, προφανώς όχι στη χαμηλότερη κατηγορία, ούτε καν μέτριο άλμπουμ, θα το βάλω στην κατηγορία καλό. Λοιπόν, Plaza 1983. Εδώ είμαστε, αυτό είναι το Plaza. Και παραδέχομαι ότι ο ήχος του group που έτσι έχει σχετικά εκφυλιστεί, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, στο Plaza, έχει γίνει αρκετά πιο pop και ηλεκτροπop και funk pop, και μπορεί να είναι ένα άλμπουμ που γράφτηκε με αποκλειστικό σκοπό, έτσι, να γνωρίσει εμπορική επιτυχία, όμως το Plaza για μένα ήταν η πρώτη επαφή μου με το group, ήταν το πρώτο άλμπουμ των Σόκρατες που έζησα στην εποχή του και είναι ένα άλμπουμ που μου αρέσει και πάρα πολύ μάλιστα. Λοιπόν, μετά το Breaking Through οι συνθήκες το έφεραν έτσι ώστε οι Σόκρατες να αναζητήσουν την τύχη τους στο εξωτερικό και δει στην Αγγλία, στην κατεξοχήν, έτσι, rock χώρα της Ευρώπης. Το εκεί management τους έκλεισε να παίξουν ως support act στην τελευταία περιοδία των UFO και έμειναν στο Λονδίνο για να ηχογραφήσουν το νέο τους άλμπουμ με παραγωγό τον κύριο Vic Coppersmith Heaven, ο οποίος τότε ήταν κυρίως γνωστός ως παραγωγός και μηχανικός ήχου για σχεδόν όλες τις ηχογραφήσεις των εξαιρετικών Jam, ενός σχήματος που μου άρεσε υπερβολικά, του γνωστού post-punk trio Jam, με ηγέτη τον ένα και μοναδικό Paul Weller. Μάλιστα ο Coppersmith είχε δουλέψει και με τους Black Sabbath και τους Judas Priest, έτσι, για να αναφέρω κάποια από τα πολύ γνωστά ονόματα που είχε συνεργαστεί ο άνθρωπος. Επίσης είναι και λίγο μπερδεμένη η ιστορία σχετικά με το όνομα του συγκροτήματος τότε, γιατί είχαν βγει έτσι και κάποιες βρώμες ότι το συγκρότημα είχε μετονομαστεί σε Plaza και μάλιστα το άλμπουμ θα είχε το ίδιο όνομα με το συγκρότημα, δηλαδή θα λεγόταν Plaza. Και μάλιστα εάν παρατηρήσει κάποιος στο πλαϊνό του άλμπουμ θα δει ότι όντως αναφέρεται ως Plaza, δηλαδή δεν υπάρχει το όνομα Σόκρατες. Το Σόκρατες υπάρχει μόνο έτσι σαν μια υπογραφή, ας το πούμε, στο εξώφυλλο του άλμπουμ, αλλά το προσπερνάω κατά κάποιο τρόπο, μιας και ο ίδιος ο Τουρκογιώργης είχε δηλώσει σε μια συνέντευξή του στο Χρήστο Παπαδόπουλο, στην εκπομπή του Χρήστου στο Χάριν Εμφωνίας που έκανε τότε, αν θυμάμαι καλά, σε ένα κανάλι σε ποιο κανάλι ήτανε, στο 7, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Ο Τουρκογιώργης λοιπόν είχε δηλώσει ότι το όνομα του συγκροτήματος είχε παραμείνει Σόκρατες και το όνομα του άλμπουμ ήταν Plaza. Επίσης ο Τουρκογιώργης έχει γίνει Tony George, στα credits του άλμπουμ αναφέρεται ως Tony George, γιατί πού να πας και στην Ευρώπη να κάνεις επιτυχία και καριέρα με το επώνυμο Τουρκογιώργης. Όπως προείπα, το Plaza μου άρεσε πάρα πολύ. Backroom Boy, Stray Dogs και ειδικά το Baby I'm Living είναι φανταστικά κομμάτια. Το New Wave Burning Stage, το Electro Pop Sky Ride, το Funky Living in a Hot Town και το κάπως πιο ατμοσφαιρικό και σκοτεινό Forever Clown είναι υπερβολικά ενδιαφέροντα, πάρα πολύ καλά κομμάτια. Τελικά
ίσως και οι ίδιοι οι Σόκρατες μάλλον δεν ήταν έτοιμοι έτσι για να κάνουν το μεγάλο βήμα. Κάτι έγινε μετά την ηχογράφηση του Πλάζα που ποτέ δεν μάθαμε, έτσι, ποτέ δεν βγήκε προς τα έξω κάτι σχετικά με αυτό, και οι Σόκρατες τελικά επέστρεψαν στην Ελλάδα, δεν ολοκλήρωσαν κατά κάποιο τρόπο αυτό που πήγαν να κάνουν, έτσι, το να γνωρίσουν έτσι κάποια διεθνή επιτυχία, ας το πούμε. Ψυχανεμίζομαι ότι μάλλον πρέπει να διαφώνησαν οι κεφαλές του γκρουπ σε αυτό, δηλαδή Τουρκογιώργης και Σπάθας, σχετικά με τον μέλλον των Σόκρατες, και τελικά να επέστρεψαν πίσω. Το The Plaza πήγε πραγματικά άπατο εμπορικά, για ένα περίεργο λόγο κυκλοφόρησε μόνο από την Virgin Ελλάς, και ίσως όλα αυτά να συνέτειναν στο να διαλυθούν μετά από λίγο καιρό οι Σόκρατες, λίγο μετά δηλαδή την κυκλοφορία του Plaza, να διαλυθούν για αρκετά χρόνια πριν την επανένωσή τους, τώρα αν θυμάμαι καλά γύρω στο 1998. Anyway, λοιπόν, για μένα το Plaza είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ και θα το βάλω στην κατηγορία πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, Live in Concert 1999. Για live συγκροτήματος που επανασυνδέθηκε μετά από 15 και βάλε χρόνια, το Live 99 είναι ένα πάρα πολύ καλό live. Ειδικότερα τα πολύ μεγάλα κομμάτια των Σόκρατες είναι ασύλληπτα παιγμένα εδώ πέρα. Τα Starvation, Queen of the Universe, Killer και Mountains. Λοιπόν, το όνομα του group να πούμε ότι είναι ξανά Socrates Drank the Conium. Το σκέτο Σόκρατες των 80s γίνεται ξανά Socrates Drank the Conium. Απλά αυτό που έχω παρατηρήσει και μου είχε έτσι, κάνει εντύπωση, είναι ότι από εποχή Socrates Drank the Conium ουσιαστικά δεν παίζουν κανένα κομμάτι, καθώς και το Starvation και το Killer τα παίζουν με τις ενορχιστρώσεις που είχαν κάνει οι ίδιοι, μάλλον που είχαν διασκευάσει οι ίδιοι σε αυτά τα κομμάτια στο φως. Οπότε ουσιαστικά στο live έχουμε 4 κομμάτια από το φως, τα Starvation, Queen of the Universe, Killer και Mountains, ένα κομμάτι από το Breaking Through, το Born Again, 3 κομμάτια από το Plaza, τα Stray Dogs, For Every Clown και Living in a Hot Town. Έχουμε κάποια non-album tracks όπως τα Justice, The Visitor και High Speed Ride, και αρκετές διασκευές μέσα εδώ. Το I Just Wanna Make Love to You του Willie Dixon, το Bring It On Home to Me του Sam Cooke, και 4 τραγούδια του λατρεμένου Jimi Hendrix των Σόκρατες, το Voodoo Child, Red House, Little Wing και Message of Love. Λοιπόν, είναι ένα πάρα πολύ καλό live και θα το βάλω και αυτό στην κατηγορία πάρα πολύ καλό. Σόκρατες Last Forever του 2022 παρακαλώ. Τώρα, ειλικρινά δεν ξέρω τι θα μπορούσε να περιμένει κανείς 30 ολόκληρα χρόνια μετά το προηγούμενο studio album των μυθικών Σόκρατες, δηλαδή από το Plaza. Πάντως, ό,τι και αν περίμενε κανείς, το Σόκρατες Last Forever ήρθε για να τον διαψεύσει. Έστω και αν αποτελούσαν κάποιες ημιτελείς κατά κάποιο τρόπο ηχογραφήσεις που ο κολλητός του Τουρκογιώργη, ο Κώστας ο Μπίγαλης, μιξάρισε και κατά κάποιο τρόπο ολοκλήρωσε. Οπότε, τι έχουμε στο Σόκρατες Last Forever? Πρώτον, το υλικό που είναι καταγεγραμμένο σε αυτό το άλμπουμ δεν έχει καμία σχέση με κάποια άλλη στούντιο δουλειά του group και είναι μία εκδοχή των Σόκρατες way far ακόμη και από το Plaza. Δεύτερον, δεν έχει καμία σχέση με κάποια μορφή demo ηχογραφήσεων που θα είχαν έτσι κατά κάποιο τρόπο συλλεκτικό ή εγκυκλοπαιδικό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν θα υπάρξει στο μέλλον κάποια άλλη κυκλοφορία των Σόκρατες, προφανώς με κυκλοφόρητα κομμάτια εννοώ, που καλό θα ήταν για μένα να μην υπάρξει, μιας και οι Τουρκογιώργοι, Σπάθας και ακόμη και ο Αντίπας δεν βρίσκονται πια εν ζωή, αλλά το Last Forever μοιάζει να είναι το πιο ιδανικό κλείσιμο για το ιστορικότερο ελληνικό ροκ συγκρότημα.
Τρίτον, είναι ένας ποιοτικότατος δίσκος κλασικού και παλιωμοδίτικου hard rock που δεν έχει σε τίποτα μα τίποτα να ζηλέψει από τα πολλωστά comeback albums που έκαναν τελευταία πολλοί βετεράνοι του εξωτερικού. Τέταρτον, Κώστας Μπίγαλης. Δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω πόση και τι ακριβώς δουλειά έχει κάνει ο άνθρωπος πάνω σε αυτό το άλμπουμ. Έχουν ακουστεί όμως τα καλύτερα για αυτόν και αν δεν υπήρχε αυτός μάλλον δεν θα έβγαινε ποτέ αυτό το άλμπουμ στον αέρα. Χίλια μπράβο στον άνθρωπο για αυτή του την πρωτοβουλία να εργαστεί με τόσο μεγάλο σεβασμό και προσήλωση, κυρίως προς το φίλο του τον Αντώνη τον Τουρκογιώργη, για λογαριασμό φυσικά και όλων των Σόκρατες. Κατάφερε να παρουσιάσει έναν δίσκο που κανείς δεν είναι σε θέση να γνωρίζει πόσο διαφορετικός και πόσο πιο κοντά θα ηχούσε έτσι μια ολοκληρωμένη δουλειά αν θα την έκαναν μόνοι τους οι Σόκρατες, σε συνεργασία βέβαια με κάποιον παραγωγό, και πριν πριν τα σοβαρά προβλήματα υγείας του Αντώνη Τουρκογιώργη και εν συνεχεία ο πρόωρος θάνατος του Γιάννη Σπάθα βάλουν μια οριστική τελεία στις προσπάθειες του group να ολοκληρώσουν το άλμπουμ. Κάτι τελευταίο που έχω να πω για αυτό το άλμπουμ, πέραν το ότι φυσικά πρόκειται για ένα πολύ καλό άλμπουμ και αξίζει πραγματικά τουλάχιστον μιας ακρόασης από τους φίλους των Σόκρατες, αλλά και γενικότερα από τους φίλους της hard rock μουσικής, να πω ότι τα κομμάτια που μου αρέσουν πιο πολύ είναι το Candyman, το Lonely Hearts και το Blues, και σαν τελευταία μου λέξη να βάλω αυτό το άλμπουμ στην κατηγορία πολύ καλό. Αυτά από μένα για τους τεράστιους Σόκρατες ή Σόκρατες Drank the Conium. Αντώνη Τουρκογιώργη, rest in peace. Γιάννη Σπάθα, rest in peace. Νίκο Αντίπα, rest in peace. Η μουσική σας θα μείνει για πάντα συντροφιά μας. Η μνήμη σας θα είναι αιώνια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις μουσικές που μας αφήσατε παρακαταθήκη. Αυτά από μένα. Να είστε καλά και σας περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.